Πάμε. Αγαπητοί ηθοποιοί, αγαπητοί θεατές της παράστασης, είναι για μένα μεγάλη χαρά να χαιρετίζω την παράσταση από σκηνές του πρώτου αστυνομικού μυθιστορήματος μου, Νυχτερινό Δελτίο. Η χαρά μου γίνεται ακόμα μεγαλύτερη επειδή μου φέρνει στη μνήμη τη σχέση ανάμεσα στο θέατρο και το μυθιστόρημα. Ξεκίνησα τη συγγραφική μου δραστηριότητα ως συγγραφέας και μεταφραστής θεατρικών έργων. Έγραψα το πρώτο μυθιστόρημα το 1970 ακριβώς, που είχε τίτλο «Η ιστορία του Έλλη Ρέτζο» και ανέβηκε την ίδια χρονιά μέσα στην περίοδο της στρατιωτικής χούντας στην Ελλάδα. Όταν ήταν να στείλουμε το κείμενο στη λογοκρισία, τον Θίασο και εμένα μας είχε κυριεύσει το άγχος. Δεν ξέραμε με πόσες περικοπές και πόσες απαγορεύσεις θα παίρναμε το κείμενο από τη λογοκρισία. Όταν πήραμε το κείμενο και είδαμε ότι δεν είχε καμία περικοπή, μείναμε άναυδοι. Καταλάβαμε την αιτία αυτής της επιστροφής μετά την πρεμιέρα της παράστασης. Το έργο «Η ιστορία του Έλλη Ρέτζο» διαδραματίζεται στην Τουρκία σε ένα χωριό. Οι λογοκριτές διαβάσανε το έργο, είδαν ότι αναφέρεται στην Τουρκία και δίνει μια κακή εικόνα της Τουρκίας και το άφησαν να περάσει χωρίς περικοπές. Όταν κατάλαβαν ότι το έργο δεν είχε ως θέμα την Τουρκία αλλά τη Χούντα, ήταν πολύ αργά. Το έργο είχε τέτοια τεράστια επιτυχία που δεν τολμούσαν να το απαγορεύσουν. Ένα βράδυ ήρθε να δει την παράσταση ο διεθνώς γνωστός σκηνοθέτης κινηματογράφου Θόδωρος Αγγελόπουλος. Κατά τύχη ήμουν και εγώ στο θέατρο και γνωριστήκαμε. Μετά τη γνωριμία μου έκανε την πρόταση αν ήθελα να συνεργαστώ μαζί του στα μυθιστορήματα των ταινιών του. Στα σενάρια των ταινιών του. Έτσι πέρασα από το θεατρικό έργο στο κινηματογραφικό σενάριο. Η συνεργασία μου και η στενή φιλία μου με τον Θόδωρο Αγγελόπουλο κράτησε σε όλη του τη ζωή ώσπου να φύγει ο ίδιος από τη ζωή. Το 1992 έγραφα τα σενάρια μιας τηλεοπτικής αστυνομικής σειράς, «Ανατομία ενός εγκλήματος». Όταν ξεκίνησα να γράφω τα σενάρια, μετά από κάποιο διάστημα, ένα πρωί όταν κάθισα στον υπολογιστή μου, είδα δίπλα στην οθόνη μία τριμελή οικογένεια σαν να ήταν ζωντανή και να με κοίταζαν. Ένας άντρας, μια γυναίκα και ένα παιδί. Η πρώτη μου αντίδραση ήταν εντελώς αρνητική. Σκέφτηκα ότι είχα βάλει ήδη πολλές οικογένειες μικροαστών στη σειρά και δεν υπήρχε λόγο να βάλω κι άλλες. Ο άντρας όμως ήταν πεισματάρης. Κάθε πρωί που ξεκινούσα τη δουλειά μου, τον έβλεπα δίπλα στον υπολογιστή σαν ζωντανό άνθρωπο να με κοιτάζει. Αυτή η σχέση εξελίχθηκε σε ένα μαρτύριο, γιατί δεν μπορούσα να επικεντρώσω την προσοχή μου στα σενάρια. Με έτρωγε η περιέργεια για το άτομο αυτό και αυτό
δημιουργούσε καθυστερήσεις στη γραφή. Ώσπου μια μέρα είπα στον εαυτό μου, όταν αυτό το μαρτύριο δεν έλεγε να περάσει, το βασανιστήριο δεν έλεγε να περάσει, αυτός για να με βασανίσει έτσι ή αστυνομικός είναι ή οδοντίατρος. Μόλις σκέφτηκα ότι ο άνθρωπος αυτός θα ήταν αστυνομικός, ήξερα το ονοματεπώνυμό του, ήξερα ότι τη γυναίκα του τη λέγανε Ανδριανή και την κόρη του Κατερίνα. Έτσι έβαλα στα μυθιστορήματά μου τα αστυνομικά έναν αστυνομικό με οικογένεια. Κάτι το οποίο είναι σχεδόν ανύπαρκτο στο κλασικό αστυνομικό μυθιστόρημα. Όλοι οι αστυνομικοί είναι τέτοιοι. Στο αστυνομικό μυθιστόρημα είναι μοναχικοί άνθρωποι με ελάχιστες εξαιρέσεις. Οι ελάχιστες εξαιρέσεις αφορούν αστυνομικούς με μία διαλυμένη οικογένεια, κυρίως στο σκανδιναβικό αστυνομικό μυθιστόρημα. Σήμερα δεν ασχολούμαι πια ούτε με το θέατρο, ούτε με τον κινηματογράφο. Έχω προσιλωθεί και ασχολούμαι μόνο με το αστυνομικό μυθιστόρημα. Αλλά η εμπειρία μου από την δουλειά μου στο θέατρο και στο κινηματογραφικό σενάριο ήταν ουσιαστικά μία πολύτιμη εμπειρία για την ενασχόλησή μου με το αστυνομικό μυθιστόρημα. Η πείρα μου από τον θεατρικό διάλογο μου έδωσε τη δυνατότητα να γράφω με άνεση τους διαλόγους του μυθιστορήματος. Ο κινηματογράφος μου έδωσε κάτι άλλο. Όσοι από εσάς διαβάσουν τα μυθιστορήματά μου με προσοχή, θα διαπιστώσουν τα μυθιστορήματά μου, τα κεφάλαια στα μυθιστορήματά μου δεν είναι κεφάλαια με τη λογοτεχνική έννοια του όρου, αλλά πλάνα σεκάνς. Την τεχνική του πλάνου σεκάνς εγώ την έμαθα από τον Θόδωρο Αγγελόπουλο. Ο αφηγητής των μυθιστορημάτων μου, ο αστυνόμος Κώστας Χαρίτος, αφηγείται την υπόθεση κάθε μυθιστορήματος σε προσωπικό πρόσωπο, σε προσωπικό επίπεδο και σε ενεστώτα χρόνο. Αυτήν τη σχέση του μυθιστορήματος με προσωπική αφήγηση σε ενεστώτα χρόνο είναι κάτι που τον κληρονόμησα από το θέατρο και από τον κινηματογράφο, όπου όλη η δράση εξελίσσεται στον ενεστώτα χρόνο, ακόμα και τα flashback. Σας εύχομαι να περάσετε ωραία και να απολαύσετε τις σκηνές από το πρώτο μυθιστόρημα, το νυχτερινό δελτίο. Ευχαριστώ πολύ.